Υπήρχε μια εποχή που η ελληνική μουσική είχε ανοιχτεί στο εξωτερικό. Συγκεκριμένα, δανειζόταν ρυθμούς από αδελφούς πολιτισμούς, όπως τον Ινδικό. Παράδειγμα. Καρδιά μου καημένη, πώς βαστάς και... Το τραγούδι «Καρδιά μου καημένη» μίλησε στην ψυχή του Έλληνα μέσω του κορυφαίου Στράτου Διονυσίου. Δεν με πόνεσε κανείς. Θα ήταν στα αζήτητα αν παρέμενε από... Σπάραξαν και συγκινήθηκαν αυτοί που πρωτοάκουσαν τον Μανώλη Αγγελόπουλο να ερμηνεύει το «Όσο αξίζεις εσύ». «Όσο αξίζεις εσύ και η καρδιά σου η χρυσή». Έλληνες υπέγραφαν τη σύνθεση και την ενορχήστρωση, αλλά αμφότερες είχαν ταξιδέψει από μακριά. Η «Μαντουβάλα» αποτελεί μία από τις διαχρονικές επιτυχίες του Στέλιου Καζαντζίδη. Και εδώ οι υπογραφές είναι ελληνικές. Σύμπτωση. Ο τίτλος παραπέμπει στην Ινδή ηθοποιό «Μαντουβάλα». Η Ινδή ήταν και η τραγουδίστρια που έκανε επιτυχία το τραγούδι. Η Λάτα Μανξάρ. Ανήκουν στο παρελθόν. Το ελληνικό τραγούδι πλέον αντιστρέφει τους όρους και γίνεται εξαγώγημο προϊόν. Οι Έλληνες καλλιτέχνες ηχογραφούν στα αγγλικά. Έτσι θα μάθουν και στα πέρατα του κόσμου τι σημαίνει ελληνικός πολιτισμός. I'm burning, I'm burning fire.